Ολοκληρώθηκε η πρώτη σχολική χρονιά για τα προσφυγόπουλα από την Ουκρανία. Χθες βράδυ πραγματοποιήθηκε τελική γιορτή του σχολείου. Τα προσφυγόπουλα από την Ουκρανία συγκινούν. Μέσα σε περίπου μία ώρα, όση ώρα δηλαδή διήρκε σε τελετή λήξης του θερινού προγράμματος που παρακολούθησαν, προσπαθούν να παρουσιάσουν όλα όσα έμαθαν κατά την περίοδο φοιτησής τους. Γιατί γι' αυτά, τα παιδιά από την Ουκρανία που βρήκαν καταφύγιο στην Κύπρο εξαιτίας του πολέμου στη χώρα τους και διαμένουν με τις οικογένειές τους στην ευρύτερη περιοχή της Αγίας Νάπας, Πρωταρά και Παραλιμνίου, το κουδούνι τον Ιούλιο και τον Αύγουστο συνέχισε να χτυπά. Φοίτησαν στο θερινό πρόγραμμα που υλοποίησε το Κέντρο Παροχής Κοινωνικών Υπηρεσιών Ανδρέας Σοφοκλέους. Μέσω αυτού είχαν την ευκαιρία να απασχοληθούν δημιουργικά, να μάθουν ελληνικά και να κοινωνικοποιηθούν. Το πρόγραμμα έφτασε στο τέλος του και χθες βράδυ πραγματοποιήθηκε τελετή λήξης στο Μουσείο Θάλασσα στην Αγία Νάπα. Γνωρίζουμε πολύ καλά τι σημαίνει προσφυγιά, τι σημαίνει ξεριζωμός και τι σημαίνει να αναγκάζεσαι να είσαι σε άλλη χώρα με τα παιδιά σου, με την οικογένειά σου. Τη στήριξη του κράτους ώστε το πρόγραμμα να συνεχιστεί με τη νέα σχολική χρονιά σε απογευματινή βάση ζήτησε ο αντιπρόεδρος του Ιδρύματος Σκεπάκη. Το Ίδρυμα μας κατάφερε μόνο του, χωρίς τη βοήθεια είτε του κράτους είτε οποιασδήποτε άλλης αρχής, να δώσει στα παιδιά αυτά την ευχέρεια να κοινωνικοποιηθούν, διότι βρίσκονται στα ξενοδοχεία για πολύ καιρό και να φοιτήσουν για 1,5 μήνα σε καλοκαιρινό σχολείο. Το πρόγραμμα λειτουργήσε με εκπαιδευτικούς από την Ουκρανία. Κατά τη διάρκεια του έγινε επανάληψη των μαθημάτων του Ουκρανικού σχολείου και εκμάθηση της ελληνικής και αγγλικής γλώσσας για ευκολότερη ένταξη των μαθητών στα δημόσια κρατικά εκπαιδευτήρια.